Κοιτάζοντας την Αθήνα από ψηλά, διακρίνουμε ελάχιστο πράσινο. Φαίνεται σαν ο μόνος τρόπος για τους κατοίκους να έρθουν σε επαφή με τη φύση να βρίσκεται εκτός πόλης. Αν ρωτήσουμε μία μέλισσα, θα συμφωνήσει άραγε με αυτό? Ακόμα και σε μια τόσο πυκνοκατοικημένη πόλη, μια πιο προσεκτική ματιά μας αποκαλύπτει ότι η φύση είναι παντού γύρω μας. Νερατιές, πεύκα, κουτσουπιές, ροβινιές, αήλανθοι, ευκάλυπτοι, χιλιάδες λουλούδια και μυρωδικά δημιουργούν ένα μοναδικό μοσαϊκό αστικής χλωρίδας. Οι μέλισσες έχουν βρει ένα καταφύγιο μοναδικής βιοποικιλότητας στις πλατείες, τα πεζοδρόμια, τα πάρκα, τα μπαλκόνια και τις αυλές μας. Σε συνδυασμό με το εξαιρετικό κλίμα της Αττικής, οι πλούσιες ανθοφορίες της πόλης συνθέτουν ένα μελισσοκομικό παράδεισο. Στην αστική μέλισσα είμαστε μια κοινότητα ανθρώπων και μελισσών που θέλουμε να φέρουμε τους κατοίκους της πόλης κοντά στη φύση εντός του αστικού ιστού. Και το κάνουμε μέσα από την οπτική και το μαγευτικό κόσμο των μελισσών. Παράλληλα, παράγουμε μοναδικές ποικιλίες βιώσιμου μελιού από διάφορες γειτονιές της πόλης. Ελάτε να ανακαλύψουμε το μαγικό κόσμο των μελισσών μαζί. Επισκεφτείτε την ιστοσελίδα μας και ακολουθήστε μας στα κοινωνικά μέσα δικτύωσης για να ενημερωθείτε για τις δράσεις μας, καθώς και το πώς μπορείτε να συμβάλλετε σε μια περισσότερο πράσινη και βιώσιμη πόλη.